Παιδιά, εδώ είναι οι λαχανοτολμάδες. Ζεστές. Το ραγδένι, από το φούρνο, οι υπέροχες πατάτες με τα κρέατα. Τηγανιτές πατάτες εδώ πέρα. Βρασμένες, μετά έβαλα στο φούρνο. Τώρα περιμένω να βάλω τα κρέατα. Σέτα. Και έχω μέσα από κάτω ένα ρολό. Παντσέτα πάλι. Και ένα ρολό. Είπαμε, για τηγανιτές πατάτες είναι βρασμένες. Ναι. Αυτά, σήμερα. Τραπέζι το πρωτοχρονιάτικο. Πίκλες, δωρόσικοι, αυτά είναι πανάκια. Το δικό μου. Αυτή είναι μαρουλοσαλάτα, παστούρμας, τυροσαλάτα, αυτό η βινεγκρέτη, η ρώσικη και οι ελιές. Και οι κοκακόλες και το κρασί.